Πάμε. Τι είναι αυτό? Τι πρέπει να κάνω? Α, κατάλαβα, ξέρω. Πρέπει να το τελειώσω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Λοιπόν, άμα φαίνομαι χάλια στην κάμερα, sorry. Τι κάνω? Όχι. Γεια σας παιδιά, Chris 1, 2, 3 Games εδώ. Είμαι ο Χρήστος και σήμερα θα παίξουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Εδώ. Είναι σαν το Crash Bandicoot. Για όσους δεν το ξέρουν, είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και θα δείτε στην πορεία πως είναι το παιχνίδι. Είναι με αμάξια πάντα. Και είναι ωραίο, εντάξει. Και παίζεις και τέτοια εδώ και μπορείς να τα πετάξεις. Όχι, λοιπόν, άμα δεν θέλουμε καλά, sorry. Πάλι αυτό. Ναι. Πάμε να παίξουμε ένα κανονικό αγώνα. Περιμένετε, δεν έχω πει ακόμα. Λοιπόν, να το πω σε λίγο short. Σε λίγο θα σας πω. Δεν βλέπω τι κάνω γιατί είσαστε εσείς. Έχω την κάμερα μου μπροστά, οπότε δεν πήρα. Λοιπόν, τρέχει πάρα πολύ. Ναι. Μέσα στη θάλασσα. Πρώτος είναι. Πρώτος δεν είναι. Ναι. Είναι πρώτος. Νικήσαμε. Λοιπόν, ήθελα να πω. Δεν θέλω να... Άσε με. Περιμένουμε. Πού είναι οι ρυθμίσεις? Πού είναι οι ρυθμίσεις? Περιμένετε παιδιά, πρέπει να βρω λίγο τις ρυθμίσεις. Να. Οκ, να είναι λίγο χαμηλό θέλουμε. Λοιπόν, είναι το πρώτο μας βίντεο σε αυτό το κανάλι. Ευχαριστώ. Τι ήθελα να πω? Ήθελα να πω ευχαριστώ πάρα πολύ που συμμετέχατε σε αυτό το βίντεο. Πώς το λένε αυτά? Ναι, τέλος πάντων. Θα πάρω... τίποτα. Λοιπόν, είναι το πρώτο βίντεο όπως είπα σε αυτό το κανάλι. Σε αυτό το βίντεο θα περνάμε καλά, θα κάνουμε αστεία.
Θα προσπαθήσω να κάνω δύο φορές live stream. Ναι, πάμε να παίξουμε και να μην μιλάμε πολύ. Ναι, οκ. Πάμε να παίξουμε σωστά. Sorry για την κάμερα. Μου το πήγα στο χέρι. Όχι, αυτό. Κολοπούλη. Χάνω. Νομίζω ξέρω κάτι μέρη που μπορείς να κόψεις την δρόμο. Αλλά δεν τα θυμάμαι και τόσο πολύ. Α, νομίζω θυμήθηκα. Γιατί παίζω τόσο άχρηστα. Δεύτερος είμαι. Είμαι δεύτερο. Λοιπόν, έχω τούρμπο το σώμα και δεν το βλέπω. Τέταρτος. Τα πήγαινα πάρα πολύ καλά. Για να πάρεις τα αστέρια πρέπει να βγεις έστω στους 3. Και εγώ δεν βγήκα ούτε στον πρώτο. Πάμε να παίξουμε καλά τώρα. Έχουμε φτάσει 5 λεπτά, τα πάμε καλά, πάμε. Τι είναι αυτό το μαϊμουδάκι. Πάμε, το έχουμε. Γιατί άρχισε με σούλια. Δεν βλέπω καλά γιατί είναι και η κάμερα μπροστά, ρε. Σους. Οπότε δικαιολογούμε. Είμαι τόσο άστος, ρε παιδιά. Τι έκανε! Λοιπόν, κάνουμε ένα restart. Sorry, δεν είμαι τόσο άστος. Απλά είναι η κάμερα μπροστά και με ενοχλεί. Και γιατί αρχίζει με σούγα. Κάσε. Τι πήρα. Όχι. Από εκεί νομίζω το δες. Τώρα. Νομίζω είμαι πρώτος. Όχι, δεν είμαι πρώτος. Αχα, να βρεθεί κάποιος μπροστά μου, θα είναι πάρα πολύ καλά. Ποιος με έκανε μεγάλο τέτοιο. Δεν μπορώ να δω τι θέση είναι. Είμαι δεύτερος. Από ό,τι νομίζω. Α, δεύτερος είμαι τώρα. Πάμε για πρώτος. Πρώτος, yes! Yes! Πρώτος! Yes! Γιατί χάρηκα τόσο πολύ. Βγήκα πρώτος. Ευχαριστώ παιδιά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, δεν γίνεται να χειροκροτάτε. Για πρώτο βίντεο καλό είναι. Έχω και κανονικό κανάλι, θα σας βάλω κάτω στην περιγραφή. Ελπίζω να ακούμε καλά. Πάμε! Είμαστε μέχρι τώρα 3. Υπάρχουν και μερικά σημεία που μπορείς να κόψεις την δρόμο. Έχουμε. Φύγε. Πρέπει να φέρουμε και καλά στην κάμερα για αυτό. Θα πάω λίγο χάλια. Λοιπόν. Drift. Έτσι. Όχι. Θα πάμε καλότσικα. Κάβουρα, φύγε.
Ρε παιδιά, πρώτος τέλειωσα, ρε παιδιά. Παιδιά, τέλειωσα πρώτος. Εκεί πέρα έχω έναν ανακαθρέφτη και κάνουμε αυτό. Είμαι ένας θεός. 9 λεπτά. Προλαβαίνουμε να παίξουμε άλλα 2-1. Ό,τι θέλουμε, πώς θέλουμε. Όχι ρε παιδιά, και 17 λεπτά να πάει θα το παίξω. Πάμε. Τι είναι αυτό? Πάμε. Τι πρέπει να κάνω? Α, κατάλαβα, ξέρω. Πρέπει να το τελειώσω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Λοιπόν, άμα φαίνομαι χάλια στην κάμερα, sorry. Τι κάνω? Όχι. Έχω χάσει. Τόσο σιγά που πηγαίνω να κάνω. Είμαι... Α, το ξέρω. Δεν έχω μπαταρία, sorry. Sorry παιδιά, δεν έχω μπαταρία, sorry. Έλα! Γίνω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Χτυπάω πάνω σε αυτό το μαγαζί. Ελπίζω να πήρα και ένα αστεράκι ρε παιδιά. Σιγά. Πέμπτος. Σιγά βρε, πέμπτος βγήκαμε, τι θα γίνει? Σιγά. Έχει και μποσάκια. Ναι. Έλα παίξουμε λίγο ακόμα, να έχουμε 10 κάτι, 15, 16, 18, 20. Διαφημίσεις! Ναι! Άρχισε το παιχνίδι. Πάμε! Πάμε μια τελευταία. Αυτή τη φορά θα παίξουμε γράμμα. Πάμε! Α, ποιος είναι αυτός? Φίλε, σε ξέρω. Σκάσε. Σκάσε τώρα να κάνω βίντεο. Ποιος είσαι? Ποιος είσαι, σε ξέρω? Σε ξέρω, φίλε. Όχι! Δεν έχω μπαταρία. Περιμένετε! Δεν έχω μπαταρία. Sorry παιδιά. Πάμε. Θα χάσουμε, είναι 100%. Τα διαλάει όλα. Όχι ρε παιδιά, θα νικήσουμε ρε παιδιά. Όχι. Δεν είναι. Sorry, μα είμαι λίγο σκοτεινό, sorry. Κάνε τρίπ. Ασταδιά. Τι θα σε βρήκα? Τέταρτος. Σοβαρολογίες τώρα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, πείτε μου στο comments αν σας άρεσε το βίντεο. Και αν είναι καλό το κανάλι μου, κάντε ένα like, κάτι που θέλετε αυτά από μένα. Bye! Α, ξέχασα να σας πω κάτι ακόμα, περιμένετε. Περιμένετε. Λοιπόν, sorry. Θέλω να σας πω ότι αυτές τις μέρες δεν θα έχει και πολύ βιντεάκια και στα δύο τα κανάλια. Γιατί, περιμένετε λίγο, να σταματήσω full τη μουσική. Γιατί αύριο έχω γενέθλια και θα βγαίνω όλο βόλτες, οπότε δεν πιστεύω να έχει βιντεάκια. Μεθαύριο είναι η μονοήμερη που θα σας τραβήξω vlog. Αυτό εδώ το βίντεο θα προσπαθήσω να το ανεβάσω σήμερα. Οπότε αυτά από μένα. Bye!